Ladies first. Σαν σοφάνια του νιώθει. Πάμε να ρίξουμε καμιά ψηλή, ελάτε, πάμε να ρίξουμε καμιά ψηλή. Παιδάκια είναι. Έτσι. Καλύτερα. Όχι μόνο. Την πακέτα. Πού μου φέρει τη μαλάκα, Πακέτα. τι κάνουν στα άλλα. Κύριο να ξερώνεις. Τι κάνουν στα άλλα. Ο ξερώνεις, είσαι μισό Εδώ ξερώνεις. τα πάνε για σφάξιμο, ρε. Πού πες? 3 έχει. Και έχει άλλα 4-5 τουλάχιστον μέσα. Πώς γυρίζεις και το πάρεις στο κινητό χωρίς λόγο. Ναι, έτσι. Μαλάκα να πάνε στο σπίτι. Θα μου θυώσει τη κίνηση, θα είναι πολύ γαμάτι. Ναι, θα είναι πολύ γαμάτι να το ξέρεις. Όλα δεν είχαν καμία άλλη πηγή. Ήμουν από εδώ και έφυγα τέτοια. Καταλαβαίνεις. Καμία άλλη πηγή. 29 Οκτωβρίου 2013 ήταν. Ο Αλέξης δηλώνει για 25η φορά ότι θα πάει γυμναστήριο. Θα δούμε πού. Θα το ψάξουν, δεν πάμε. Τι είναι βλάκα. Επίσης, σκεφτάει ρετσίνα άμα κάτσεις στο πάνω. Όχι, το παπάρο. Λοιπόν, ρούπα το παπάρο μπαλό μου. Την Βολία, ναι. Και είναι, ξέρεις, available, ρε παιδί μου, κάνεις ό,τι θες. Κάτσε να βγάλει να το πουξομούρι. Αναβήσει και έτσι. Καλή με στο λεωφορείο. Βρέσει. Πίνουμε νερό γιατί... Εξουδενός κάμεραμάν. Σαν που βρήκες νερό, είπες δεν πήρες. Πήρα ρε, πήρα κι άλλο. Πάρτε από εκεί. Δεν θέλω μπατιά, εντάξει. Νιώνω φίλο, φέρνω νερό. Α, νερό δεν πήρα. Τι πήρες νερό? Ωραία, καλή φάση. Πήρα νερό δηλαδή. Με γεύση διτήσινο φίλος, δεν κατάλαβες. Θα κάνω μια δήλωση. Μαλάκα. Έτσι, Πάσκο. Κάνε μια δήλωση. Τι δήλωσε δεν παίζε. Πες κάτι για τον Πάσκο. Θέλω να δούμε εδώ με σαν σοφάνια και έτσι. Περάσουμε σάχαρα. Έτσι. Και δεν κολλάμε πουθενά. Θα κάνω μια δήλωση. Ρεούς. Έλα Ρεούς. Ραδιοσόφια. Δεν με έβγαλες που κοιμάμαι όμως. Να κάνω. Τον έβεις, αλλά θα μου πεις. Ίσως μέχρι να φτάσουμε στο Πάσκο θα τελειώσει τη μνήμη. Τι λες, ρε. Περνάμε από Βουλγαρία. Σταματήσεις ρε, δεν κάνεις το.
Ό,τι κρατάμε ακόμα. Ναι, ναι. Το κατέγραψα αυτό. Yeah. Good job, yeah. Δεν μπορείς να πάρεις. Δεν μπορείς να πάρεις. Δεν είναι για όλους. Να πάρει. Μπορεί κάποιο Λέξτε τι είναι τηλεκούβα. Από το είδα να πάρει. Τι είναι τηλεκούβα. Ντροπή και έσμους φίλε, ντροπή. Δεν πράγματα αυτά. Τόνο δηλαδή, άμα βρεθείς εκεί πέρα, δεν μπορώ να πω εγώ εσύ φυλάκι. Ποιο σάπιο είναι αυτό. Δύσκολα είσαι φίλος. Blackberry δεν έχεις δει στο χωριό σου. Αυτό τι φάση είναι. Βγάζει καλά φωτογραφία. Μότσι. Το παράτσι. Από παράτσι. Ξέρεις τι είναι. Φωτογραφία. Ναι. Γεια. Πού ρε. Θα κάνω βιντεάκι. Κάνει ο Ζήσης τόση ώρα, μην αγχώνεσαι. Σου είπα, μέχρι τον Μπάσκο θα το έχεις γεμίσει το κίνημα. Πες, Θα πας και θα σβήνεις βίντεο. Ίσως είσαι και κακός να το μαζεύουμε άπειρα. Πού να ξέρω. Ό,τι θέλει κάνει. Ο Κρεοπόλης αυτός. Ό,τι θέλει κάνει. Σοβαρά. Εντάξει, μετράει κάτι. Το έχει πενιχίσει πλέον. Μα τι έκανα. Πάρτε στο hotel downtown. Λες και έχουμε έρθει στο Las Vegas. Στο Las Vegas μα ο θα στήσει συνεργείο, θα πληρώσει κόσμο να μας τραβάει. Θα πάει ένα κατουράκι να τους τραβάνε. Ρωτάς φίλος, λες και έχουμε πάει ποιος ξέρει πού ρε μάλλον. Πειράζει, πάρτα από εδώ, όπως θέλει. Πόσα λες? Ένα πεντάρικο για αυτή τη καλά. Ένα πόσο? Ένα πεντάρικο για αυτή τη Κάνε πόσα είναι τα 50-100, όχι πιο λίγα. Εγώ έβαλε 60. Ίσως είναι μπουγάτας. Έλα, μπουγάτας. Μπογάτσο. Πού θα πάτε μετά ρε. Βάλε κρανιόν, δεν ξέρω. Εντάξει ρε παιδιά, εγώ δεν κοιμήθηκα καθόλου το βράδυ και στο λεωφορείο κοιμήθηκα μια ώρα. Εγώ αυτό λέω. Σε ξαναγυρίσει. Από το κεφάλι που είναι εδώ. Μπες κλείστο ρε μαλάκα. Ναι ρε μαλάκα, κλείσε. Τι είναι. Σπιούνε, γαμώτο. Ναι ρε μαλακά. Ξυπνήσουμε κατά τις 9, μετά 10 η ώρα και κάτι θα φύγουμε. Πού θα πάμε σε αυτό εδώ το τέτοιο το εφορία. Ωραία, έχει γύρω Πάμε στο εφορία Μόγκα. να πούμε Rock Night. Καλή είναι. Λύση πήγαινε. Κάνα κορμό μου. Τι κάνω. Σε φωνάζει Το γόνι σου φωνάζει. ο πρέσβης σε φωνάζει και πρέπει να εκτελέσει τη διαταγή. Το γόνι σου φωνάζει. Και είναι, όχι δες. Αν μείνουμε τέτοιο θα πάρουμε. Να ξέρουμε τη μάρκα. Α, φυλάκια. Βρείτε κάτι ακόμα για εμάς. Και για εσάς βέβαια. Και φωνάξτε μας να βρείτε. Τη τιμή των όπλων. Και μια καλή.
Ύπνο, ύπνο. Φιλάρα, πώς σου φαίνεται να σε τραβάνε βίντεο? Τι είναι τώρα βίντεο, ρε? Δεν μιλάς, ρε. Γιατί θα έπαιρνες την καλή σου πόζα? Ναι, ρε. Δεν μιλάς την κανονική μεριά, την καλή. Αυτός είναι ο τέτοιος. Ποιος? Κύμα που θα το έχεις στα βουλγάρια μεταφρασμένο. Ωραία σειρά είναι αυτός που μαντεύει πράγματα και καταλαβαίνει ποιος σκότωσε ποιον. Και οδηγάει γρήγορα μάξια. Mentalist, ναι, mentalist. Kart From the hotel, they gave us the hotel. Τι εννοεί? Κάτι για Desi Μέση. Desi, σημαίνει πού είσαι εσύ? Πάρτε την, πολύ χρήσιμη η κάρτα σου. Η καλύτερη κάρτα σου. Δεν δικιά μου το λέξει, πάρτε που να λέξει. Μας δώσαν κάρτες που λήγουνε. Και η γόνδολα ήταν δωρεάν. Τάχα. Τι λέει εδώ? Γόνδολα 20 level. Μήπως να πει 20 level, πρέπει να είσαι 20 level στο κόμμα για να την πάρεις. Λουμπουλούτσα λέτε. Τουλάχιστον εδώ είναι άδειο περμαϊστήρια, ενώ από εκεί περιμένει 1 εκατομμύριο κόσμος. Και δεν νιώθει να έρθει από εδώ. Πάρε και εσύ. Oh, thank you very much. Στείλ την. Αυτό είναι για πάντα. Για πάντα έχω γόνδολα. Για πάντα έχω γόνδολα με αυτό. Μου έπεσε. Δεν έχετε τα άπλωτα κατέβαια. Είναι open. Φαντάζομαι, ακόμα εδώ θα περιμέναμε. Λένε για 3 άτομα οι γόνδολες. Μου λέει ναι. Για 4, ναι. Για 5, ναι. Για πόσα είναι, ναι. Πες του, ρωτήσεις μήπως σε λένε Τίνα. Το βράδυ άλλη δουλειά. Брати, докъде ще трябва да ни покажеш докъде той си? Добре, тата, ние ще дойдем на всеки един. Ένα ο Αζούρο. Ο Αζούρο, Става, да. Ей, тази сама светост. Έλες να γίνει κατασκευός σαν το Frozen. Θα το στείλω εδώ. Ναι, εδώ το ρίξα χθες. Σε αυτό πήγα το ρίξα. Όχι, να το. Εδώ κάτω το κλαμπάκι που πήγατε. Или на шосето сме. Това да се разбием, не отиде. Είναι αποτυχημένες βάσεις. Δεν χρειάζεται να πεις πού. Не само яки да се виждаме. Защо така? Не, тя умре от Κούκλα μαλάκα. Φέρεις το μάγο. Κάνε δήλωση. Τρίτη δήλωση. Άισα малко колата надолу. Φορολογική δήλωση. Ξέρω, ας κάνει ένας άλλος μια δήλωση. Ай, ще ни снимате ли? Πάμε εμείς. Τους κόρπους και δέλειες τώρα. Βρίσκεσαι μέσα, βρίσκεσαι. Или да се качи съответно някой или да качва до ледел и Δεν είναι πρόστο, θα πάνε. 1, 2, 3. Добре. Ανεβαίνει. Да, ние ще фърлим. Моля, ние се пускаме или... Едва най-високото море. Μαλάκα, ψηλά είμαστε, μαλάκα. Ωραία, φίλε. Ψηλά είμαστε. Ама много тъпо, защо спуска и после пак го качва? Защото е високо. Ξέρει το κουρτσι. Μάπα. Μάπα. Τι μάπα, ρε. Τι δεν έχει χιόνια, μαλάκα. Πότε ήρθαμε, μαλάκα. Είναι λίγο γεμάκι, ρε φίλε. Why are you here but not on Falakro? Falakro Mountain, you know. Ναι, το φλακρό. Όχι ρε, δεν είναι αυτό το φλακρό. Στην Ελλάδα το φλακρό. Πού ρε μαλάκα? Falakro... Είναι γρεβενά. Drama. Δράμα, την άλλη λέξη. Sport lovers. There is a nice ski resort in Falakro. Have you been in ski resort in other Greece? No, I'm not fan. Πώς λέει το άλλο? 3-5 wells, This is 3-5 my second time, first time was
Do you know? 24 years. You seem like a pro, that's why. Oh, thank you, thank you. Ωραία είναι. Είναι бесплатно. Ето ни 3 стигаме. Κι άλλο πάμε. Πάμε κι άλλο σπίτι. Τρακάρουμε. Да се снимаме как Део излиза, ето го Део. Део! Део, искам да те кръстя! И аз ти! То Део е навикане ни преследва от страна. Къде отива на планина? Део взе там. Ζήση, ξέρεις ότι οι Κοζάνοι ανοίξανε σπίτια, Κλείστε αυτά δεν πρέπει να ακούγονται. Γιατί? Κλείστε, του λέω. Τι πειράζει. Δείτε τραβά τους αεροπλάκα. Αλέξη, τι έχεις να πεις για τη χιλοπιτά? Μπράβο, μαγά. Σ' άρεσε? Μόνο. Πώς αισθάνηκες? Πώς αισθάνηκες? Για ποια χιλόπιτα? Εδώ, στη γέφυρα. Α, για τη δική σου. Πώς αισθάνηκες για τη δική σου χιλοπιτά? Σαν ζήσεις. Σαν ζήσεις. Μα εγώ τρώω πολλές χιλόπιτες, εμένα μόνο μου την πέτουνε. Εντάξει. Αυτό είναι το πρόβλημά μου. Είμαι πολύ τροπαλός. Και που δεν είσαι τροπαλός, τρως χιλόπιτες, πάρτα. Δες καλλιτεχνική φωτό. Βλέπεις έτσι και εμφανίζεται. Θα βγάλω και εμένα μια κύριε. Α, ένα βέκεις. Θες τον πάφο. Αυτό ακούστηκε στο βίντεο. Όχι! Όχι, το κινητό, το BlackBerry στο χιόνι! Κλείσε ρε μαλάκα! Πώς θα σταδιφεύγεις το κινητό στο χιόνι? Πιστεύεις ότι είναι BlackBerry θα αντέξει ενώ άλλα δεν θα άντεχαν? Όχι, πιστεύω ότι θα μου πονέσει πιο πολύ. Ενώ άλλα δεν θα με πονούσαν. Αυτό ακριβώς, τίποτα άλλο. Το BlackBerry θα ζήσει. Θα το δείξει αύριο η αυτοψία. Αν πεθάνει θα ξαναπάρω Lumia 800. Έτσι ακριβώς. Πέτα το χέρι σου από μέσα, κάνει έτσι win. Απρούδες μέσα. Ένα χαρί. Πάμε μέχρι εκεί πάνω. Τι ταμπέλες θα πάμε. Να δούμε τι έχει. Α, πάμε. Θα τους περιμένουν τους άλλους να βρεθούμε ρε. Είπαμε μόλις κατέβουν εδώ στο γύρο, στο μιλήσει Μεράκαλ. Σε μικρή πίστα θα πάμε, ψηδείτε. Δεν έχει να κάνει με το μέγεθος πίστα, έχει να κάνει με πόσο ώρα θα πέσεις. Εντάξει, δεν θα τρέξει πολύ. Γιατί θα πέσεις. Κατατοπιστικότατη αυτή η πινακίδα. Λέει, από εκεί είναι 3,5 χιλιόμετρα, από εδώ είναι 2,5. Αλλά και 2,5. Ναι, και 2,5. Από εκεί είναι 2. Τώρα πού πάνε αυτά. Και τι είναι, ναι. Πίστες είναι. Καλή βάση, Θα βρεθώ εγώ τώρα. Give it to me, goat. Βιντεοκλιπάρα θα κάνω σου. Θα κάνω ένα τέτοιο. 360, ναι, 360. Τι τζάνκι είστε, ρε. Το άλλος και το πάγιο. Κάτσε να τώρα. Δεν θα ρωτάει καλά, Ηλία. Μόνο το χαχα, έκανε σωστό. Μόνο αυτό θα κάνω. Let it go to
Πότε την κλαίω τις μέρες. Hey, oh, πώς το φύγει που λεπτό. Νικά, δεν τίποτε λεπτό. Πετώ μη, πίσω πίσω στην αγιάτα. Σνίχτη κόντρι ημονή. Με στο κυπώσου μόνο poveci di tivani. Promeni momenti. Adesso dopo metterti. Neka, dai che vuole l'atto. Petώ μη, πίσω πίσω στην αγιάτα. Esto es todo esto. No puedo nada más esperar. Necesito solo tocar. Dimmi principio senza voce. Tanto acid nam, czasem kiedyś to jest co wychają na burgach. To jest najświęta mecy połyczów styczku. Tuk se zapłacę w styczku. Ήρθε διακοπές, σαν εμβολής. Don't speak to me. Don't speak to me. Ξέρεις ένα τραγούδι. Επακολουθεί και το like that. Don't speak to me like that. Αυτό τι εννοούσε. Don't speak to me. Πού? Βλέπουμε, γεια. Θέλεις να τη σηκώσεις έτσι, γύρω. Go, hero, go. Señor, ese monemos gato. Κάτω. Αυτό πέρα. Μην τους τραβάς, μαλάκα. Γιατί? Ούτε εμένα μην τραβάς. Εμένα τώρα. Τρεχάζει. Θα το ψηκάζεις τώρα? Όχι ρε βλάκα, αφού μόνο δύο τουρμπίνες είναι φαίνεται. Και από πίσω σβήνει. Όχι ρε. Alexis, the chemtrail specialist. Chemtrail specialist. Ask me and I tell you. I know everything. Walking Dead. I know everything. Walking Dead. YouTube. YouTube, ναι. Τι κάνετε ρε μαλάκα. Τι έκανε? Σου υφεί το τζαμάκι εκεί. Στο τζαμάκι ρε. Δεν είπε το τζαμάκι ρε. Και θα ξεψυχήσει ο Ζήσης. Ω, είναι ψηλά ρε φιλάρα. Αναπάντη. Σε κατέβαινε το ίδιο. Γιατί κατεβαίνει κανένας? Μπορεί να κατεβαίνω από την άλλη ρε βλάκα. Λέστερ. Ρε μαλάκα, είναι 2-3 lift και έχει από πάνω συναντιούνται 8 πίστες από άλλος. Πώς είσαι? Καλή μαζί. Και δεν λέγεις όπου το κατέβεις. Να τους έφυγες. Oh, watch out! Σκάσε ρε μα, μην τρολάρεις ρε μαλάκα. Δεν τρολάρεις, να σοβαρά φτάσεις πούτες Το άλλο, κάνει τα σημάδια τώρα. Very nice. Θέλουμε να χαλάσει. Θέλουμε να χαλάσει. Ξέρω να χαλάσει. Μόνο. Ήρθε μια γρία από την πόλη και φέρε το χαλάσει χαλάσει. Παναγίτσα μου να χαλάσει. Θέλω να μείνουμε εδώ. Βασικά ξέρεις τι θα έλεγε. Θα σταματήσει εδώ ακριβώς συνέχεια. Και να βγεις από εδώ πάνω, στον πυλώνα. Ζήσει ανεβαίνεις. Ανέβαινες στον πυλώνα. Εννοείται. Και να κάνεις πλήρες. Γι' αυτό είναι πυλώνας, για να ανέβει. Θα σκοτωθείς. Γι' αυτό είναι πυλώνας, για να ανέβει. Όχι. Για να μπορείς να ανέβεις, άμα χρειαστεί. Ναι, πας με το lift και σε ανεβάζει. Θέλουμε να χαλάσει. Κάσε ρε βλάκα. Μαλάκα έχω κάνει πολύ ψηλά. Ω, χάλασε, σε παρακαλώ. Είναι πέτρας κάτω. Εδώ έλα τα έχει μισά. Χάλασε, σε παρακαλώ, χάλασε. Δεν σου κάνω πάμε μαζί. Θέλεις να κουνήσουμε έτσι για να χαλάσει. Όλα που να Δεν μαλάκα. σου κάνω πάμε μαζί. Τελείωσε. Λέξε, εσύ πιστεύεις αυτά. Πιστεύεις ότι επειδή λέω απλά χαλάσει, θα χαλάσει. Δεν σου νομίζεις επειδή καπνίζουμε αρρωσταίνεις ρε μαλάκα. Όχι, Δεν ξέρεις από το καπνό. Επειδή καπνίζεις, ναι, φυσικά. Βλέπεις ότι Εμείς χαλάμε ρε, μα όχι εσύ. Και λένε ότι το κάνεις να βλάπτει τη σοβαρή την υγεία. Ποιον τη βλάπτει μόνο, γι' αυτό μου το Βλάπτεις καπνίζει. σοβαρά εσάς και τους γύρω σας λέει. Και τους γύρω σας, είδες. Ποιος το λέει αυτό, γιατί το κάνανε. Για να μην πουλάει τσιγάρα. Και τι ρόφωνο ρε φίλε. Wow, Κοίτα, Αλέξη δεν φωνά, Το αριστερό, το αριστερό. Με αυτό για φωτό. Κλείνω για βγάλω αυτό. Βγάλε φωτογραφίες. Ω, λάκι, λάκι. Do it like a Trump. Πω, μαλάκα δεν σου λέγα. Μπο μαλάκα. Μπο μαλάκα. Πόσο τυχερός νιώθω που πήρα το συνδρομικό ρε φίλε. Ω, την κατέρα θα τη δώσει. YouTube. Μην τρελάζε μαλάκα. Δεν τρέπεσαι ρε μαλάκα τον άνθρωπο. Πότε θέλει γι' αυτός ρε. The title will be Bansko. Δες πίσω. The title. Δες πίσω. Δες πίσω. YouTube. Κι άλλος. Both of you. Έλα βάλω
Δάντη. Αλεξίου! Αλεξίου! Θα σου πέσει, Ξάι, θα μας σε σώσουμε! Εσύ, κράτα το 2000 χτυπήσου νίκη. Εγώ δεν ξανανεβαίνω να το πάρω, αλήθεια σου. Γιατί με τα πόδια γυρίσει, εμείς θα πάμε τσέρμα. Όταν το είχα χάσει στο τέτοιο σταυρό ανέβηκες. Ναι, εννοείται, γιατί στο σταυρό δεν είναι Και ήταν και κινητό. Δες εκεί στο 50 ευρώ και θα κατέβεις εκεί από το lift, θα κατέβεις με τα πόδια εδώ, θα ξανανέβεις πάνω και θα φύγει. Έτσι ναι. Και πίσω σε περιμένω εκεί. Πας. Ωραία, θα μάθει όλοι μαλωμένοι τώρα, τι καθόλου θα στην άλλη άκρη. Δεν σου μιλάω. Δεν μ' άρεσε πατέβηκα, κρύωσα. Θα κάνω πλανίτσες τώρα. Έχει παγώσει το δάκρυ στο μάτι. Το βράδυ θα κάνω πλανίτσες. Ναι. Σου έκανε κλανίτσες. Ναι. Ναι. Και εσύ θα φταίς γι' αυτό. Πού είναι η κυλίτσα μου. Το θέμα είναι ότι πιστεύω να μας σπάσει μία τετράδα ρόδες ας πούμε από ένα πυλώνα, θα σπάσουν κι άλλες μετά το βάθος. Δεν σπάνε. Ναι. Αλυσίδα πάει. Όπως δες πίσω. Σου πέσει! Κάνει διαφορά βλάκα. Δεν πήγα να μου πέσει. Άστο ρε μαλάκα, τι σημαίνει. Δεν το είχες να πέσει. Άσο έρθει να πάρει και λουζέ. Εδώ πέτρες έχει, πού να κατέβεις αυτό το σκηνική, εδώ. Πω, ναι. Εδώ είναι το σκηνικό Frozen που πήδηξε ο άλλος και έπεσε τις πέτρες. Και τους πάσανε για τα πόδια. Oh, hello! YouTube! Hello, I'm the most troller in the Frozen. I'm the biggest troller! I'm the greatest troller! In the human I history. drive people every day to madness. Μάγα, δεν ξέρω γιατί. You don't know me, but I know you. I know where you live. And if I don't, I can find out. Το τελευταίο καιρό αισθάνομαι χαρούμενος έτσι. Στάρω απλά ρε φίλε, έτσι, χωρίς λόγο. Έτσι είμαι απλά χαρούμενος άνθρωπος. Έρθε βέβαιος εσύ. Στα 2500. Όχι. Σήκωσε. Δεν κάνεις εδώ. Είσαι εδώ. Κοίτα. Είναι στοιχειωμένο. Το πλάκα. Τι πάτησες? Πάλι. Νομίζω τώρα θα ήταν το τηλεφωνικό μπροστά. Πάλι κάνω. Δεν το ξανακάνω. Πάμε πάνω ρε. Το πάνω πιο πάνω. We'll go that way. Yes. Thank you. No, thank you. Κέρδισα. Δεν ξέρω, σουβενίρ. Έφαγες και την κουμπίτσα στο πλαίσιο. Δεν το κατάλαβα. Για να μη σου. Πρέπει να φύγεις με την κάμερα στο χέρι. Hey, you're free! Hey! Με μαλέβα. Ωραία, αυτό τρέχει γρήγορα. Μόνο. Το σπάει. Ωραία, θα νιώθω, θα σου πάει. Μην κουνιέσαι. Γιατί? Yes! Κάλασες. Κοίταξε, εδώ είμαστε χαμηλά. Άμα πέσουμε, θα σπάσει το ξύλο. Και τώρα κάνει. Θα ζήσουμε μια περιπέτεια. Αλλά πιο πίσω πηδούσε. Άρα μας θέλει να τραβήξεις κόπο, τι ωραίο. Με τον ήλιο. Το τραβάμε με τις κορυφές. Να βγάλουμε και εκεί πανοραμικά όλα τα Βαλκάνια μάλλον. Όχι. Κούτα, μασάζ. Δεν θέλω. Τι κάνει. Πώς είναι εδώ? Boom και λέει. Λέει όταν πας εδώ. Just before exit. Open. Μη καονίζετε λέει. Κίνδυνος να πάθετε ταβού. Α, σκόντα αυτό τώρα δηλαδή. Εννοείται, να. Μη χτίσεις τον αέρα με τέτοια ρε. Για δες κοντά. Έλα λίγο, μη φας. Έλα, άστε λίγο ρε. Όχι. Δεν έχει χεστεί. Δώσε το!
Μάκα, είμαστε πολύ καθυστερημένοι, μου φαίνεται. Μόνο. Τι κάνει με την κάμερα. Βρίσκει, διψά, θέλω νερό. Γιατί μου θα πέσει εδώ πάλι, θα διψά ρε φίλε. Θα πιει το χιόνι. Αν πέσει εδώ θα διψάς. Δεν πρέπει να κάνει γεννήτρια νερό, δεν είναι βρίσκει. Μαλάκα, δεν θα κατεβείς από εκεί πέρα. Πέσει με το κινητό, με το τέτοιο. Είμαστε 2.518 πόντους. Εκεί τι είναι, Space διασμοβλιό. 12 πίστες. Τι είναι εκεί το διασμοβλιό ρε, τι κάνουν εκεί. Space Ship είναι. Ω, ξεγερμός. Για μας έκανα, βρήκαμε καρδιτρίλα. Κάτσε και εγώ, μην πέσει μόνο. Λίγο πιο πίσω, λίγο πιο πίσω. Θέλω φωτό τρομακτική έτσι, έλα. Θέλω φώτο να με βγάλεις τρομακτική. Έτσι. Εδώ γυμνή. Εδώ γυμνή φίλε, ναι. Εδώ θέλει γυμνή. Κάτσε αυτό να φύγει. Κάτσε μάλλον. Το ζουράκι. Ξύπνα ή σχολείο. Ωραία τα μέσα. Σχολείο ξύπνα. Δεν θα κοιμάσαι μετά το βράδυ, είναι ήδη βράδυ. Τι ώρα είναι? 9:30. Πότε θα ξανακοιμηθείς? Πότε θα πας σχολείο μετά να ξυπνήσεις? Άμα ξυπνηθείς τώρα. Του χρόνου. Του χρόνου. Θα χάσεις τζάμπα τη σχολική χρονιά. Δεν πειράζει, θα τα ξαναμάθω καλύτερα. Άσε συγχωρία, το 9:30 ώρα έχει πάει. Ωραίος. Λαμπράκι, δεν έχει εγνατία. Πρώτα, όχι. Κατεβαίνεις λαμπράκι, σκάει εγνατία και συνεχίζεις. Δεν σκάει μετά στη στρατού, όταν έχεις λαμπράκι πάνω στο στρατού. Δεν έχει ένα μεγάλο στρόγγυλο και ο οποίος είναι στρόγγυλο μεγάλη ταβέρνα. Πότε είναι εκείνο. Μαλάκα εκείνο. Μπράβο, Θα μπορούσε κάποιος να μου σερβίρει ένα ποτό? Έλα, πάρε. Και επειδή θέτει κάμερα να του ρίξει στα χώρη, να μου βρεις κάποιος ψηλό ποτό, να βρεις κάμερα. Να το κάνω self-service. Βγάλει και πάγο, Ατζέλο. Έχει το πάγο, είμαστε ολοκληρωμένοι. Πάγο, ρε. Είναι όμως παγωμένο. Έχει. Ένα πάγο. Πάμε ρε, πετάψε άλλο, πού ψάχνει. Από πού πήρες τους παγοκριστάλλους? Λέω, I want to buy, I want some ice, λέω. Μου λέει, how much? Λέω, τι how much? Λέω, for a couple of drinks του κάνω. Για να δει ποτάρι, ξέρω εγώ. Και μου βάζει ένα ποτήρι πλαστικό, μου βάζει 5 παγάκια μέσα. No, του λέω, έχουμε πολλά άτομα πάνω. Oh, λέει, you have to give me 2 minutes. 3 του λέω. Νόμιζα αυτό του λέμε εγώ. Τι έλεγες σε δικαιό μου? Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Σκέτο του δικαιό μου. Δεν παίρνει κάμερα γι' αυτό. Αλλιώς θα βάζει και νερό. Νερό ποτέ όχι. Αλλιώνει τη γεύση. Αχ, δεν μας μείναν λεφτά για καπνούς ρε γαμώτα να μου ρε μάνα. Πολύ σύμφερε. Πού θα βρούμε ρε Πασάκα? Ο Μπίζης έχει πολλά λεφτά. Μπίζη, είμαστε 60 euro. Άμα θες παίζουμε πόκερ διπλά ή τίποτα, ή μου δανείζεις άλλα 40 ξέρω εγώ και πάμε 100. Και μετά εγώ τι έκανα εγώ? Μετά θα μείνω με 20 ευρώ εγώ. Ψηφίζω ποκεράκι. Λες, εγώ σε μείνω με 20 ευρώ. Δεν πειράζει ρε Πασάκα, αφού δεν έχεις να κάνεις τίποτα άλλο. Πώς δεν μπορώ να βρω. Εμείς έχουμε ανάγκες, πρέπει να γαμίσουμε. Θα γαμίσετε με δικά μου λεφτά δηλαδή, Εντάξει, γενικότερα, γαμιούν τα λεφτά εδώ στον Πάνσκο, δεν είναι...
Α, φυλάκια τη στέλνει εδώ πέρα. Αλλά είναι... Γιατί πήγες κάνα τσιγάρο. Και χαρτί γύρω. Γιατί πήγες κάνα τσιγάρο να σου περάσει. Καλά βρίσκω φίλτρο. Ζήσει. Έλα. Θα πας να πάρεις ένα μπουκαλάκι. Ναι, ρε μαλακά, θα ξεκινήσω. Ποιος θα έρθει μαζί μου. Ναι, ρε μαλακά. Ποιος θα έρθει μαζί μου. Αφού είστε τρεχαντήρι. Έλα πήγαινε ρε μαλακά, θα έρθει μαζί μου. Δεν μπορεί, μην το κάνεις. Αλέξη θα έρθεις μαζί μου. Πήγα για το πάγο, δικαιωματικά πήγα για το πάγο, δεν κάνει. Ο Αλέξης είναι πίσω από τις λέξεις. Μόστι θα έρθεις μαζί μου. Με το ψά θα έρθεις μαζί μου ρε. Πρέπει να ψήσεις τον Άντζελο Ζούρο. Ζωρό θα έρθεις μαζί μου ρε. Δεν ξέρω ρε φίλε, δυσκολεύεις λίγο να σου πω την Από την αλήθεια. κάμερα φαίνεται από τα μούτρα του ότι ψήνεται λίγο. Ναι. Θέλω να το πεις και εγώ τώρα γι' αυτό. Με δυσκολεύει. Ανάποδα θα βάζουνε. Σήμερα σου λέω μιλούσαμε πώς βρουν οι προπήσεις. Ανάποδα θα βάζουνε. Λίψ κάτι Την έννοια. Όχι. Πρώτα οι λέξεις, πρώτα σημαίνει η δεύτερη και μετά η πρώτη. Πώς λέξεις να έμπαμ. Αυτός θα πει έμπαμνα. Έμπαμψε. Θα το βάλει μετά. Α, είναι τόσο. Ανάποδα. Ναι, καθόλου. Κυριολικά είναι τώρα. Σήμερα λέγαμε στους Βούλγαρους εκεί ότι είναι ίδια μετά. Όχι, Ναι, δεν είναι ίδια. Αυτό το ίδιο πράγμα. Άρα, μάλλον δεν είναι ίδια. Βλάκης Βούλγαροι. Αυτό το ίδιο πράγμα του δεν σημαίνει. Ναι, αλλά δεν είναι ίδια. Κυριλική είναι, αλλά δεν είναι. Τα ίδια ρε. Αυτοί καταλαβαίνουν τα σλάβικα. Οι Σλάβοι δεν καταλαβαίνουν. Τα ίδια είναι. Σαν να μου λες, Αντζέλο, σαν να πας να μιλήσεις τα ελληνικά με τα κριτικά ελληνικά. Τα ίδια είναι. Τα ίδια. Δεν είναι τόσο ρε φίλε από Τόσο αλλάζουν λέξεις. Βάτα κυπριακά μπορεί να είναι. Ελληνικά με κυπριακά. Πώς αλλάζουν λέξεις, δηλαδή εσύ λες, εμείς λέμε τη σάβρα, και στα Τρίκαλα τη λένε γκουστέριτσα, στην Μυτιλίνη τη λένε γκουστέρλα, κάπως έτσι, και στην Κρήτη τη λένε γκούστερο. Όλα έχουν την ίδια ρίζα. Έτσι είναι, ναι, τα έχω παρατηρήσει ότι ίδια είναι τα μαλακά. ουκρανικά, σλαβικά, ρώσικα, Πήραν βουλγάρικα, πήραν όλα το αυτά κυριλικό είναι. αλφάβητο με 18 γράμματα, πόσα είναι. Το πιο φτωχό στον κόσμο είναι. Το κυριλικό. Αλλά έχει τσου και μούνα με εκεί τα κάτι γράμματα. Το ίδιο γράμμα, αυτό που είναι σαν δέλτα. Εκείνο και σαν W που είναι. Αυτό που είναι σαν δέλτα. Ναι, σαν δύο χ που είναι. Νομίζω τσου είναι αυτό. Αλλού είναι γου, αλλού είναι τσου. Το άλλο το που είναι σαν δέλτα, αλλού είναι δου, αλλού είναι ντου, αλλού είναι βου. Γαμιέστε, αλλού είναι ου. Το μπρότβα είναι μπρόδβα. Δεν διαβάζετε, μπρότβα. Αλλού είναι τάφ, αλλού είναι δέλτα, αλλού είναι ντου, αλλού είναι. Εφημορφωτικό βιντεάκι εσύ. Έλα φύγετε όμως γιατί έχει πάει 11 κάτι. Ο έξυπνος! Κόκκινα θα πάτε, βρε προβοβάτελια. Πώς παίζει ο κορυφός? Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Πάμε! Let's go! Έτσι κάπου την κάμερα, περίμενε. Περίμενε, σιγά σιγά. Καθαρά. Grant's family reserve has been crafted for 5 generations to create a rich and complex Scotch whiskey with Σκότ ουίσκι. Scotch whiskey λέγεται. Σκότ ρε μαλάκα, τι σκότ. Συνέχισε. Ο Πόρ Σκότ είναι. With depth and challenges. Challenger. Character. Challenger. Yeah. Αυτό είναι το κουβέντο. Μαζί με το... Ναι ρε μαλάκα. Σάραντες θα το δει. Αυτό είναι μαζί με το σκέλετο ζωψόσχετη. Challengers. Πάντα έχω να πετάξει κάτι. Δεν υπάρχει τέλος. Πού ήταν ο κινητός? Το πόσινο, ρε, το πόσινο με το χέρι σου. Το live. Είναι λίγο Bulgarian water, μην το ξέρεις όλο. Το πόσινο ψήφι. Παίζει όλοι μας έτσι στιγμή να έχουμε σύνολο έτσι κανένα 10 ευρώ. Όλοι μας. Δεν λες 10 λέβα.
Δεν χαλάσαμε εδώ πέρα από κανέναν. Στο μας. Διατρακάς. Λέξη, κάνε τσιγάρο να μας περάσει, Μικάτρα. Πρώτα, γιατί εδώ που βρισκόμαστε μπορεί να τη φάτε τελικά. Κάνε τσιγάρο να μας περάσει. Γρήγορα. Θα πνίγεις το Μίκα, κάνε τσιγάρο. Έτσι ωραία. Ανάσανα. Έτσι μπράβο. Καθαρό τσιγάρο. Δεν μας στέλνουν, εδώ είχαμε αντιμετώπιση και τα χρήματα μας κλέψανε. Κλέβουνε, παραπληροφόρηση και Πόσο κάνει το μπουκάλι, χειρότερη 80 φορά. λεπτά. Μπαίνεις μέσα 80 λεπτά. Αφάνω το πάζι φτάσει με 100 λεπτά. Γίνανε μάγκες και αντί να πηγαίνουν να εξυπηρετούμε τα δικά μας τα κέντρα, εγώ... Εμένα μας έλεγε, εμείς λέω έχουμε κρίση και λέει εμείς εμείς ανεβάζουμε τιμές. Πού είστε, παιδιά? Περάσετε καλά. Εσάς. Ηλικιωμένους ανθρώπους, ανήμπορους που δεν μπορούν να αυτοεξυπηρετηθούν. Γριούλες. Δεν την πήγες για κατούριμα την κυρία, εντάξει. Στο τέλος θα βάλω γράμματα, σε σαν θα λέει καλό παιδί, Αζούρο Άγγελος. Ζήση. Για είδες πως σε κοιτούσε, Πού το κοιτούσε. σε γούσταρε. Είναι παραπορημένο, δεν θα. Καλό. Θα γουστάρω κι εγώ, αφού δεν είναι μουλάρι, δεν άλλο. Δεν είχε φτιάξει. Πάντως οι πούσοι κατόλους δεν δουλεύουν μέσα. Δεν πιστεύω οι πούσοι κατόλους δεν είναι μέσα. Θα έδινα και το κινητό μου και όλα θα είναι. Κάτω στο σπίτο. Ένα, 2, 3. Εντάξει, καλό. Sorry, my friend. One last question. How much is the coffee? 250. No, Akira. No water, only the tea. Διέρ κόκκου λέβα. Πού πάρει διάρκεια, ναι. Του έχω πάρει oxygen. I want 5 breeds. Τον ήλιο θα πληρώσω. Θωμά, άμα του πεις, άμα του πεις, δεν σαν θα πεις άμα μάτσο, του πεις λίγο εκεί. Πάντα. Εδώ που είπαν κάτι, είχαν πάει κάπου και σε χρέωση τα παγάκια. Καλά και μάθες εδώ και Αυτό είναι με μας. Πάρτο. Μπαταρία πετάμε. Τράβα εκεί. Λίγο πιο όμορφα, στο μένα. Γύρω το. Όχι έτσι. I know. Μόμτσι, τι έχεις να πεις εσύ. Τραβά εμένα, αλλά βάλουμε στην άκρη του πλάνου. Ναι, σου λέω, μη βάσαι. Συνέχισε. Συνεχίζω βέβαια. Συνέχισε. Κάνουμε έτσι. Γεια φιλός. Τι έδειξε για μπροστά ρε. Μόλις της έχουν κατάστημα αυτό. Θα κάνεις το πλάζα πάλι. Ναι. Το πλάζα δεν έχει. Τι ώρα είναι? Έλα, 2 η ώρα. Πάμε να σπάξουμε ένα 2 ώρα. Μα πού είστε ρε. Τι πήρατε εσείς. Τι πήρατε και ρίξατε. Κάθε Δευτέρα, Τετάρτη, Πέμπτη. Τι πήρες και άριξες. Παρασκευή, ξέρω εγώ μπαίνουν τα μονά. Κάθε Τρίτη, Σάββατο, πότε μπαίνουν τα Και εκεί πέρα είναι. Κυριακές μπαίνουν όλοι.
Έτσι. Το διπλάνο στην ακίδα. Δεν πάει ο τρολά. Με κόλλησε, μα. Μπρίζεις τώρα να σε λέει παγιατρολά, δηλαδή. Όχι, ξα. Έχεις τι να πεις τώρα που τελείωσαν οι διακοπές? Ωραία. Πώς πέρασες? Σταματά. Γιατί κλαις ρε Αλέξη? Έλα, μαλάκα. Ζωή είναι ωραία. Γιατί κλαις ρε φίλε Αλέξη? Πέτρο, οποιονού το επίθετο ξεκινάει από κάπα ωμέγα ταφ, δικαιούται το εισιτήριο, να ξέρεις μόνο. Επίθετο ρε, κάπα ωμέγα ταφ, άμα ξεκινάει έτσι, ξεκινά να το δώσω εισιτήριο. Κοτόπουλο, ρε, Κοτόπουλο. Αν δεν ήταν κάπα όμικρον ταφ θα το δώσω. Λέγεις ένας φεύγει. Είχε να μαλάθει τα πιεί. Λέει εγώ παρετούμε ρε, ξέρω ότι σε κάζω το κοσμάκι και σε σταματάω. Είδες έφυγε από τον δρόμο. Είδες έβαλε μυαλό. Θυμήθηκε ότι έχει παιδιά. Δεν είναι φίλος μας, έτσι ήρθε. Ποιος εσύ ρε, Μαζί τα παιδιά του. Είδε φωτογραφία στο αεροπλάνο που Πόσο είπαμε? τα παιδιά του και λέει εγώ παρετούμε ρε. Πόσο είπαμε? Α, εσύ ο Ζήσης που λένε. Πόσο είπαμε? Ζήση. Εσύ ίσως Ζήσης. Μην βγάλεις τη στέρνα σου, δεν έγινε κάτι. Στο χόρτα λέει. Στα χόρτα φύγε. Είναι μέσα σου, τα ακούνε καλά, τα ακούνε. Τα χώρα τα πολλά, θα βρούμε το λεωφορείο. Ναι, μαλάκα. Τα κλάψω, τα έξι, μαλάκα. Χεράκι, κατσούκα. Δεν έχει χαρτί. Κοίτα, Με λεφτά ρε φίλε, με λεφτά. Έτσι, γιατί το έχω. Το τατού ψάνει η δουλειά. Δεν και θα πιάσεις. Άσε ρε, άλλαγα δεν τα λεφτά. Μουνιέ. Τα λεφτά δεν έχει πεντετάκια για τέτοιο. Βγάλε δάχτυλο, τι να κάνεις τώρα, δεν έχει. Είστε διάλα. Όχι, όχι. Όχι ρε, παγιάτε. Πάρτα ρε μαλάκα μου σκύλι. Πού το βάλω στο κόλλο μου, Ρε μαλάκα, κάτω. Ευρωπαίε. Το πείσει. Το στόκ είναι Ευρώπη. Το πείσει. Θα πάω μπαλίτσα. Τι μπαλίτσα, πιάστα. Πιάστα ρε βλάκα. Γεια σας ρε, αρχιδί. Έτσι, τι καλό παιδί. Γκάζε, Σύση. Κάνουμε ναι. Τα θέλω όλα. Ωραίο και το ωραίο που φάγαμε. Ωραία, τα φάγαμε. Τελευταία μας εμπειρία από το ταξίδι. Ούτε δεν παίξαμε, αλλά δεν πειράζει.